Λοιπόν, πυραμοειδής, θύμωσε λίγο. Πυραμοειδής. Ένα σημείο. Επισχήνη. 2, 3. Θύμωσε λίγο. Εδώ ο συνάδελφος δεν έχει πολύ δυνατός επισχήνιος. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Λοιπόν, σκλήρο κερατοειδές όριο. Safe zone, 2 cm πάνω. Και έχουμε. Σήκωσε λίγο μέτωπο. Ωραία. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5. Σήκωσε. Συμμετρικά, απόλυτα συμμετρικά, υπέροχα. Ο συνάδελφος θα γίνει μάρμαρο και συνεχίζουμε στην ανόρθωση του φρύδος. Δεν θέλω ανόρθωση φρύδος. Συνεχίζουμε χωρίς να μας ενδιαφέρει τι λέει ο συνάδελφος. Εδώ κογικό χείλος στο όριο 1 cm πάνω, ένα σημείο. Κλείσε λίγο μάτια. Θύμωσε, χαμογέλασε, κλείσε μάτια. 1, 2, 3.